Σε ένα λιβάδι μακριά από την πόλη υπάρχουν πολλές λευκές μαργαρίτες που δημιουργούν ένα ξεχωριστό τοπίο και ομορφαίνουν την πλάση. Η λευκή αυτή ομοιομορφία όμως έρχεται να διαταράξει η επίσκεψη μιας κατακόκκινης παπαρούνας. Οι μαργαρίτες αντιδρούν. Κάποιες απορούν με την προέλευσή της. Κάποιες άλλες διερωτώνται πώς βρίσκεται εκεί. Και τέλος μερικές μαργαρίτες νιώθουν να απειλούνται. Μετά όμως από όλη τη σκέψη και καθώς περνάει η ώρα, αποσύρουν τη δυσπιστία τους στην παπαρούνα και της προσφέρουν τη θέση που της αρμόζει. Εξάλλου, ένα ασπροκόκκινο τοπίο παρουσιάζει μεγαλύτερο ενδιαφέρον από ένα λευκό. Η ιστορία μας βασίζεται στο ρατσισμό και στην αποδοχή της διαφορετικότητας. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίσοι. Η διαφορετικότητα έγκυται στις αρετές και όχι στην καταγωγή. Πρώτο τμήμα της πρώτης τάξης και το χαρούμενο λιβάδι. Έσκυσαν με
φαγητό μας από το χώμα. Είναι επικίνδυνη. Αυτή θα πιει όλο το νερό του λιβαδιού. Τι θα κάνουμε? Καλά, σήμερα έβρεξε. Όταν όμως σε λίγες μέρες θα αρχίσουν οι ζέστες και δεν θα έχουμε νερό, αυτή θα μας το πιει όλο και θα μαραθούμε εμείς γρήγορα. Ναι, κάτι πρέπει να γίνει. Πρέπει οπωσδήποτε να φύγει από το λιβάδι μας. Δεν φτάνει η τροφή για άλλα φυτά. Αδύνατο να μείνω μαζί της. Πώς είναι δυνατόν οι ρίζες μας να τρώνε από το ίδιο χώμα που τρώνε και οι ρίζες μιας παπαρούνας? Αυτή είναι κατακόκκινη και εμείς αλάτες. Κοιτάξτε πώς διαφέρει από εμάς. Κοιτάξτε τα φύλλα της φασάδια και το κοτσάρι της είναι γεμάτο αγκάκι. Μας χαλάει την ομορφιά του λιβαδιού. Δεν θέλω ένα τέτοιο λουλούδι δίπλα μου. Τι είναι αυτό που λέτε? Ο παππούς σας πήγε πολλούς φίλους. Μου έλεγε πως υπάρχουν και αλλού λιβάδια που έχουν μαργαρίτες και παπαρούνες μαζί. Αυτός και οι φίλοι του περνούσαν πολύ ωραία. Γι' αυτό σας να αφήσουμε να μείνει μαζί μας. Δεν πρόκειται να μας κάνει κακό. Τι είναι αυτό που λες, γιαγιά? Και αν δίπλα σε αυτή την παπαρούνα την τρώσουν κι άλλες παπαρούνες και κάνουν παπαρούνα παιδάκια, δεν θέλω τα μαθηματεράκια μου να κάνουν παρέα μαζί τους. Η παπαρούνα της έβλεπε τριγύρω τους, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει, γιατί δεν ήξερε τη γλώσσα τους. Ένιωθε πως τα πράγματα δεν ήταν και τόσο ευχάριστα. Υστερόμαζαν τα χρειαμένα πρόσωπά τους. Για ηρεμήστε, και εμείς οι μαργαρίτες διαφέρουμε μεταξύ μας, και όμως δεν διάξαμε. Πώς διαφέρουμε μεταξύ μας αφού είμαστε όλες άσπρες? Για κοιτάξτε καλά, ωραία, είμαστε όλες άσπρες. Και λοιπόν, για δείτε τα πέταλά μας, είναι ίδια σε όλες. Για δείτε τα φύλλα μας, σε άλλες είναι μικρότερα και σε άλλες μεγαλύτερα. Σε άλλες δεν είναι πιο πολλά και σε άλλες πιο λίγα. Τα κοτσάνια μας φτάνουν το ίδιο ψηλά σε όλες. Οι ρίζες μας φτάνουν όλες το ίδιο βαθιά μέσα στο χώμα. Βλέπετε, όπως διαφέρουμε μεταξύ μας, έτσι διαφέρουμε και με την παπαρούνα. Και αυτή είναι λουλούδι σαν και εμάς. Γιατί να μην μείνει στο λιβάδι και να ζήσει μαζί μας? Κατάλαβα πως είχαν αρκετές διαφορές. Ο ήλιος από τον ουρανό έστησε αυτή και παρακολουθούσε το λιβάδι. Είστε να χωριέστε. Από εδώ που είμαι, τους βλέπω όλους, όπου και αν είστε. Γι' αυτό όλοι κάτω από τις ακτίνες μου είστε ίσοι. Και το τελευταίο είναι που πατός έφευγε, άφησε την τελευταία του αγαθιά φωνάζοντας. Το νερό είναι για όλους, είναι δικαίωμα και κάθε φορά που θα χρειαζόσαστε περισσότερο θα σας φέρνω εγώ όσο θέλετε. Μην το ξεχνάτε αυτό. Έτσι με το καιρό οι μαργαρίτες έγιναν φίλες με την παπαρούνα. Η παπαρούνα είχε γίνει μέλος της ομάδας τους. Κι ας ήταν κόκκινοι, κατάλαβαν πως ούτε το φαγητό τους πάτησε, ούτε τον ήλιο τους. Ήρθε τότε και ο αέρας και έστειλε ένα μήνυμα από τους ανθρώπους.